Χω, χω, χω! Τι κάνεις? Ετοιμάζομαι να φτιάξω το δέντρο, εσύ τι κάνεις? Εγώ ετοιμάζομαι να πάω για μπάνιο, έχει 36 βαθμούς έξω. Καλά και το δέντρο ποιος θα το φτιάξει? Αν στολίσεις δέντρο τώρα 1η Σεπτέμβρη, τα Χριστούγεννα τι θα κάνεις? Θα τσουγκρίζεις αυγά? Κούκλα μου, μπήκε Σεπτέμβρης, καλό χειμώνα, Χριστούγεννα! Μην ακούω για χειμώνα, έξω σου είπα έχει 36 βαθμούς, πάω για μπάνιο. Τι ανευθυνότητα είναι αυτή? Γράμμα στον Άγιο Βασίλη μην ξεχάσεις να στείλεις. Το ξέχασα. Α, καλά. Τι θέλεις να σου φέρει ο Άγιος Βασίλης, να το σημειώσω? Εμένα, τίποτα. Εσένα να σου φέρει λίγο μυαλό. Λίγο μυαλό. Κάτι άλλο? Καλά, εγώ φεύγω. Καλά Χριστούγεννα, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, αντίο. Των φρονίμων τα παιδιά πρέπει να σου μαγειρεύουν, κυρία μου. Τι ώρα κλείνει τέλτα? Προλαβαίνω να στείλω το γράμμα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στην Αγία Παρασκευή, όπου και χάθηκε εχθές το βράδυ το άτυχο φουλάρι της άτυχης κοπέλας. Κώστα, σε ακούω, έχεις κάποιο νεό? Καλησπέρα Μαρία, λοιπόν βρίσκομαι κάτω από τη λεωφόρο Μεσογείων, δυστυχώς δεν έχει βρεθεί κανένα ίχνος από το φουλάρι, ωστόσο έχει κατέβει και ο ελληνικός στρατός για να βρει το αδικοχαμένο φουλάρι της νεαρής κοπέλας. Ωραία, εμείς μόλις μεταφερθήκαμε λίγο πιο κάτω από εκεί που ξεκίνησε να φεύγει το φουλάρι με τον αέρα. Είμαστε πάρα πολύ λίγοι για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να το βρούμε. Έχουμε ζητήσει βοήθεια και από τη Γαλλία, καθώς και η ίδια η Τουρκία από μόνη της αποφάσισε να έρθει να μας βοηθήσει μαζί με ειδικό στρατό δικό της. Τι είναι αυτό, παιδιά? Τι είναι? Λοιπόν, βρέθηκε αυτό εδώ το φουλάρι, το οποίο το έχασε μια γιαγιούλα κάπου λίγο πιο κάτω. Μήπως είναι αυτό? Είπατε ότι είναι ροζ και άσπρο. Δυστυχώς δεν είναι αυτό το φουλάρι, οπότε θα το κρατήσω εγώ. Δυστυχώς τα πράγματα, κυρίες και κύριοι, είναι πάρα πολύ δύσκολα. Ο άνεμος είναι πάρα πολύ δυνατός, όπως βλέπετε. Το φουλάρι πολύ φοβάμαι ότι έχει φύγει πάρα πολύ μακριά. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι δυνατό να το βρούμε. Μαρία, θα σε κρατήσω ενήμερη για ό,τι γίνει εδώ πέρα. Εδώ ήρθαμε. Θα πιαστεί ο κόλος μας στις πέτρες. Εγώ φοβάμαι τους λαγοκέφαλους εδώ πέρα. Δεν ξέρω που έχει, οπότε έχω φέρει μια πλαστική πισίνα να φουσκώσω και να κάτσω εκεί στην ακρούλα. Συγγνώμη, το παιδάκι σας πάρτε το λίγο, κατουράει στα πόδια μου. Η θάλασσα είναι λίγο κρύα. Τσιρίστηκα. Ότι έχει και αέρα, βορειά νομίζω έχει, που δεν μου αρέσει καθόλου. Εγώ θα πάω στη σκιά, παιδιά, γιατί ο ήλιος με ενοχλεί. Απέσια είναι. Είναι δυνατόν καλοκαίρι να έχει 35 βαθμούς. Εγώ φεύγω. Αν δεν είναι γλυφάδα, δεν πάω. Αζόρ, έλα εδώ. Όχι, θέλω να πάω εκεί. Πού είναι το εκεί? Εκεί. Δεξιά, αριστερά, πάμε. Γαβ! Γαβ! πάμε? Πάρκο. Εδώ, κατούρα. Να πάω εκεί πέρα, με φωνάζουνε. Έρχομαι. Ποιος σε φωνάζει, παιδάκι μου, κάτσε ήσυχα. Πεινάω. Γαβ! Δεν έχω να σου δώσω κάτι να φας. Θα πάμε σπίτι. Τώρα είσαι βόλτα. Είσαι βόλτα τώρα. Είσαι βόλτα τώρα. Με έχει μπουρδουκλώσει, δεν μπορώ. Το βλέπεις, κατουράει εκεί, έχω κατουρίσει εγώ εκεί, Πήγαινε ξανακατούρα. Εγώ κατουράω εκεί. Ηρέμησε, Αζόρ, ήρεμα. Για πες, τι θα βάλουμε τώρα στα μουλικά για το διαγωνισμό? Λοιπόν, τι δεν έχουμε γράψει στην ύλη, για να δούμε. Αυτά δεν είναι στην ύλη. Τα εκτός ύλης, δεν είναι καθόλου κακή ιδέα. Αυτά θα βάλουμε. Όχι που μας το παίζουν και μάγκες κάποια. 1, 2, 3, 5 θέματα δεν είναι στην ύλη. Λοιπόν, αυτά θα μπουν σίγουρα. Για βρες και τα αντισώς να βάλουμε και τίποτα τέτοιο. Τα αντισώς, για να δούμε. Να τα, βάζω και αυτά. Και αυτά θα μπουν στο τεστ. Δεν θα ξέρουν από πού τους περιμένει. Μαύρο Πάσχα θα περάσουνε. Αφεντικό, θέλω αύξηση. Βεβαίως. Τέλεια. Του. 800 ευρώ είναι καλά, πιστεύεις? 800 ευρώ, μα είναι πάρα πολλά. Πολλά είναι, λες, για μια ζάντα της BMW. Καλά, θα το δω μετά. Αφεντικό, τι θα γίνει με την αύξησή μου? Ορίστε. Αυτό είναι 1 ευρώ. Σωστά. Θα μου δώσεις αύξηση 1 ευρώ. 1 ευρώ την ημέρα. 30 ευρώ το μήνα. Ξέρεις τι είναι 30 ευρώ το μήνα? Ξέρω. Για πες, γιατί δεν έχω ιδέα. Μα αφεντικό, πώς θα δείσουμε 30 ευρώ παραπάνω? Όλοι γκρινιάζετε και κανείς δεν ρωτάει εμένα τι πληρώνω εγώ εδώ μέσα. Εμάς πάντως όχι. Βρε, ξέρεις τι έξοδα έχω εγώ? Δεν έχω λεφτά για εμένα. Ναι, έλα. Σου είπα θα μου φέρεις μοντέλο του 26, όχι του 25. Δεν γίνεται εγώ να έχω BMW προηγούμενου έτους. Είναι δυνατόν? Θα στα δώσω ντούκο όταν τη φέρεις. Την περιμένω όμως, Τι λέγαμε? Α, ναι, για το ότι δεν έχω λεφτά. Ξέρεις που να τα βάλεις τα 30 ευρώ? Στο πορτοφόλι μου. Στον Ποια είναι η χαρά?
Ποια? Η χαρά! Το γράφει και εδώ. Εννοείς η χαρά της ζωής? Η δυστυχία της ζωής θα σε βρει άμα δεν μου πεις ποια είναι η χαρά. Δεν ξέρω τι λες. Αγόρασες αναψυκτικό με διαφορετικό όνομα από το δικό μου. Με απατάς. Απλά ήθελα να πιω ένα αναψυκτικό. Όχι, δεν πιστεύω τίποτα. Είσαι ένας ψεύτης, να φύγεις από το σπίτι και να πας να βρεις αυτή τη χαρά που πήγες και πήρες αναψυκτικό με το όνομά της. Εγώ ήθελα απλά να πιω ένα αναψυκτικό. Καλησπέρα. Πού πάμε? Σπίτι. Έγινε. Δεν μπορώ, μου θα έρθω να σε βρω μετά την βάρδια. Τελειώνω στις 9. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πού πάμε? Σπίτι. Πώς σε λένε ρε κοπελιά? Δωροθέα με λένε. Γράφει εδώ πουθενά τη διεύθυνση της Δωροθέας. Δεν καταλαβαίνω, συγγνώμη. Πες μου μια διεύθυνση ρε κορίτσι μου. Τι σπίτι μου λες? Να σε πάω και απέναντι στο σπίτι να σε αφήσω να πούμε να μην φάνηκε δρόμοι. Ευκαλύπτων 18. Περιοχή. Πού έμπλεξα ρε φίλε. Γλυφάδα. Άιντε, συνεννοηθήκαμε. Τον δρόμο τον ξέρετε? Θα βάλω GPS. Εκτός αν δεν μας ενδιαφέρει ο δρόμος αλλά το ταξίδι. Όχι. Ρε, άιντε να πούμε. Ξεκινάμε για χωριό. Καλό μας ταξίδι, να φτάσουμε καλά. Παιδιά, τα έχουμε πάρει όλα. Μερούλα, σταμάτα να κλαις. Σε λίγο θα φτάσουμε. Ακόμα δεν περάσαμε τη γέφυρα. Μπορείτε λίγο να σταματήσετε. Τώρα που θα πάμε στο χωριό μας, περιμένει ο Θείος Χαράλαμπος, η Θεία Εφροσύνη. Πού σου ξέχασα τα τελειακά. Από ό,τι έμαθα από τη γιαγιά, γίνεται χαμό στο χωριό. Έχει πανηγύρι το 15 Αύγουστο και θα πάμε. Κατουριέσαι. Μα πριν 10 λεπτά κατούρισες. Αν δεν σταματήσετε να τσακώνεστε, θα σας αφήσω στην εθνική. Ωραία, σταματάω που θέλεις να κάνεις και κακά σου. Όπου πάλι κίνηση έχει στην Αθηνών Κορίνθου. Και σας παρακαλώ, οδηγάω 4 ώρες. Σταματήστε να παίζετε πίσω. Θα γυρίσουμε πίσω Αθήνα, σταματήστε. Πότε θα φάμε τη γουρνοπούλα? Αγάπη μου, Ναι. να σου μιλήσω λίγο. Ναι. Θέλω να μου παντρευτείς. Τόσο πολύ συγκινήθηκες. Όχι, απλά δεν πρόλαβα να το τραβήξω βίντεο. Μα είναι μια προσωπική μας στιγμή αυτή. Και να μην το ανεβάσω στα social, πώς θα πάρω views. Μα Λοιπόν, θα στήσω την κάμερα εκεί, ξανακάνε την πρόταση και θα το παίξω έκπληκτη. ειλικρινά, πρέπει να τα δείχνεις όλα στα social. Και πώς θα πάρω views για να γίνω viral? Δεν μπορώ άλλο πια έτσι. Χωρίζουμε. Μπορείς να του πεις άλλη μία για να το βγάλω βίντεο και να το ανεβάσω? Γεια σου μαμά. Βρε καλώς τον. Πώς τα πήγαμε πρώτο μάθημα Πανελλήνιες? Καλά. Καλά ή καλά? Καλά. Μάλιστα. Κατάλαβα. Κοίτα, τα πήγα καλύτερα από όλους όμως, εντάξει. Αλήθεια. Γιατί πώς έγραψαν οι άλλοι? Άστα μαμά, χάλια. Δεν έγραψαν ούτε ένα θέμα. Ενώ εγώ έγραψα 1-2 θέματα. Υποερωτήματα. Τόσο καλά. Σε βλέπω επικεφαλής στις κατσίκες του γείτονα στο χωριό. Μα ο Κυρκώστας στο χωριό δεν έχει κατσίκες. Το ξέρω. Θα κάνεις την κατσίκα. Εσύ! Θέλεις να γίνουμε φίλες? Ναι, έχεις μαζί σου μπάλα να παίξουμε μήλα? Έχω φέρει το ποδήλατο με τις βοηθητικές. Τέλεια, πάω να ρωτήσω τη μαμά μου. Ναι ρε φίλε, πολύ ηλίθιος αφεντικός ρε φίλε και γυρίζει και μου λέει ότι θα δουλεύω υπερορία και θα πληρώνουμε κιόλας. Ρε δεν μας σχέζει κι αυτός ρε φίλε. Εγώ υπερορίες χωρίς να πληρωθώ δεν δουλεύω, το κατάλαβες? Παρετούμε ρε φίλε, άντε γεια. Ρε, ψήνεσαι να πάμε για κανένα καφέ? Κι εγώ παραιτήθηκα σήμερα, πάμε να το γιορτάσουμε, έλα. Μπρο, δεν σε ξέρω, αλλά θέλω να πάμε για καφέ. Μανούλα μου, χρόνια πολλά! Αχ, παιδί μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι το Redmi Watch 5. Το ποιο? Το νέο smartwatch από τη Xiaomi ρε μαμά. Και τι κάνει? Μαγειρεύει. Αλήθεια? Όχι. Έχει όμως Bluetooth κλήσεις και μπορείς να μιλάς με τη θεία Σούλα όλη τη μέρα χωρίς να σου καίγεται το φαγητό. Όχι μωρέ, 2 φορές έκαψα και εγώ το φαγητό, θα το κάνουμε και θέμα. Επίσης έχει και AMOLED οθόνη. Αυτό το AMOLED που λες, ναι, το ξέρω. Φωτιστικό δεν είναι. Καλά, άστο. Κοίτα όμως το design του, δεν είναι τέλειο. Τετράγωνο. Όχι, κοίτα, είναι και μοβ. Το αγαπημένο σου χρώμα. Τέλεια, πάω να το δείξω απέναντι στην Παναγιώτα. Θα σκάσει από τη ζήλια της. Γιατί η κόρη της για τα γενέθλιά της παίρνει παντόφλες. Ενώ εμένα το Redmi Watch 5. Παρακαλώ, τι θα θέλατε? Μία μόρε. Τι θέλετε? Εσπρέσο μακιάτο, por favore. Θέλετε εσπρέσο? Por favore. Ορίστε. Εσπρέσο μακιάτο. Μπαμπά, εδώ είσαι? Βρε καλώς την Ποιος ήταν αυτός που σε έφερε σπίτι? Κανένας. Κόκκινο τζιπάκι, σε άφησε 3 σπιτιά πιο πάνω. Ψηλός, ξανθός, με αρέωση στο μαλλί και μία ρητίδα στο μάγουλο. Με παρακολουθείς?
Όλα τα ξέρει ο πατέρας σου. Λέγε ποιος είναι αυτός. Είναι ένας φίλος μου από τη σχολή. Ποια σχολή? 25ο έτος είναι αυτός. Σαραντάρης φαίνεται. Είναι ο Δημήτρης. Αυτός είναι από τους τύπους που την πέφτουν τις σαραντάρες παντρεμένες, που είναι δυστυχισμένες και έχουν παντρευτεί ένα μαμούχαλο, κακομοίρη και ρατά να πούμε. Γεια σας, εδώ είσαι Κώστα. Γεια σου κόρη μου, τι κάνεις? Λοιπόν, δεν θα το πιστέψετε τι έγινε. Έξω, παιδιά, ένα σαραντάρης με αρέωση μου την έπεσε. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να του συγκρατήσω. Τι σου έλεγα? Βλέπεις η μάνα σου. Δημήτρη, θέλω να σου πω κάτι. Μου αρέσεις πολύ και σκεφτόμουν να ξέρεις μήπως το προχωρούσαμε. Μαρίλια, περίμενα 6 μήνες για να μου το πεις αυτό. Θέλω να γίνεις η κοπέλα μου. Μαρίλια, θέλω να σου πω κάτι. Πες μου, τι είναι? Εδώ και 6 μήνες θέλω να είμαστε κάτι παραπάνω. Ξαδέλφια? Όχι ακριβώς ξαδέλφια, πιο πάνω. Αδέλφια? Ούτε αδέλφια. Άλλη σχέση. Μου αρέσεις πολύ και έλεγα μήπως κάναμε σχέση οι δυο μας. Άμα τι έπαθα, ξέχασα να φροντίσω τον αρουραίο μου και θα μου κάνει το σπίτι χάλια, οπότε πάω να φύγω και θα τα πούμε. Σκάτα. Γιωργάκη, εδώ. Μαμά ήρθες. Τι θα έλεγες να πάμε σπίτι, να κάνουμε όλα μας τα μαθήματα και μετά να πάμε για παγωτό? Ναι. Γιωργάκη. Τι γίνεται? Γιατί ήρθες? Μπορώ να γυρίσω και μόνος μου. Γιωργάκη, ξέρω πολύ καλά γιατί θέλεις να γυρίσεις σπίτι μόνος σου. Ωραία, μπορείς να μην με λες Γιωργάκη, θα με κοροϊδεύουνε. Γιατί θέλεις να πάρεις στα ρεμάλια τους φίλους σου, να ράξετε σε παρκάκια και να φουμάρετε. Αυτοί εκεί οι τρεις που μοιάζουν με τους Ντάλτονς είναι. Καλά, μάνα δεν έχουν να τους μαζέψει. Λοιπόν, μάνα, είμαι 15 και θα κάνω ό,τι γουστάρω, εντάξει. Έλα, μάνα, μπορείς να έρθεις να με πάρεις γιατί βαριέμαι να περπατάω.